Διαφορετικές σκηνές, διαφορετικές δικαιολογίες. Η ζωή λέει σαν να είναι υπέροχη αν είναι ψέμα. Πετάξω ξαφνικά, δεν καταλαβαίνεις όλο το παρελθόν σου. Πραγματικά δεν πάει πιο μακριά από αυτό που βλέπουν τα μάτια. Ο ψεύτης χαμογελά, αν είναι θυσία το τριανταφυλλό μου λέει. Βάγε με τις ίδιες ροτίνες από τη σειρά που δημιούργησε ωραία θέα. Τσιγάρο στο χέρι, τη γνώμη έχετε, κοιτάζοντας τον καθρέφτη όπλο και εξαιτία σου. Σπασμένη καρδιά να κάνουν ένα βήμα. Τους λέγαμε φίλους, τα όπλα τους έσκασαν πίσω την πλάτη μας. Δεν ξέρω πόσες φορές αποχαιρέτησαν αυτούς που είπαν ότι δεν θα πάνε. Τα δάκρυα σου συσσωρεύονται στο μαξιλάρι σου. Λα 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 λα. Ανέβαλα τις κακές μου μέρες, κάναμε προπόνηση με τα αδέρφια σε κατιά και σφινάκι. Παίζει ηχο επίδειξη, κολλάει στα κόκκινα μάτια. Κοιτάζω έναν ωραίο κόλλο σε ένα ωραίο αυτοκίνητο. Σακούλα σωτέ σε ένα επίπεδο αυτοκίνητο. Κίνητρο στη πραγματική ζωή σαν τα ροουτσί μας έδωσε. Ξέρεις ότι ο μόνος κανόνας είναι να επιδεικνύεσαι. Είναι όλοι σκλάβοι, αν κοιτάξεις σε λίγο διαφορετική κατεύθυνση θα με καταλάβεις. Θα ρίξω το κεφάλι μου στο είδωλο του της. Όλοι οι φίλοι μου είναι πάντα απομονωμένοι μαζί μου. Διαφορετικές σκηνές, διαφορετικές δικαιολογίες. Η ζωή λέει σαν να είναι υπέροχη αν είναι ψέμα. Πετάξω ξαφνικά, δεν καταλαβαίνεις όλο το παρελθόν σου. Πραγματικά δεν πάει πιο μακριά από αυτό που βλέπουν τα μάτια. Ο ψεύτης χαμογελά, αν είναι θυσία το τριανταφυλλό μου λέει. Βάρια με τις ίδιες ροτίνες από τη σειρά που δημιούργησε ωραία θέα. Τσιγάρο στο χέρι, τη γνώμη έχετε, κοιτάζοντας τον καθρέφτη όπλο και εξαιτία σου. Σπασμένη καρδιά να κάνουν ένα βήμα. Τους λέγαμε φίλους, τα όπλα τους έσκασαν πίσω από την πλάτη μας. Δεν ξέρω πόσες φορές αποχαιρέτησαν αυτούς που είπαν ότι δεν θα πάνε. Τα δάκρυα σου συσσωρεύονται στο μαξιλάρι σου. Λα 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 λα. Σπασμένη καρδιά να κάνουν ένα βήμα. Τους λέγαμε φίλους, τα όπλα τους έσκασαν πίσω από την πλάτη μας. Δεν ξέρω πόσες φορές αποχαιρέτησαν αυτούς που είπαν ότι δεν θα πάνε. Τα δάκρυα σου συσσωρεύονται στο μαξιλάρι σου. Λα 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 λα. Αναβά τις κακές μου μέρες, κάναμε προπόνηση με τα αδέρφια σε καρδιά και σφινάκι. Παίζει ηχο επίδειξη, κολλάει στα κόκκινα μάτια. Κοιτάζω έναν ωραίο κόλλο σε ένα ωραίο αυτοκίνητο. Δεν θα πάνε, τα δάκρυα σου συσσωρεύονται στο μαξιλάρι σου. Σακούλα σωτέ σε ένα επίπεδο αυτοκίνητο. Ο κίνδυνος της πραγματικής ζωής σαν τα ροτσί μας έδωσε. Ξέρεις ότι ο μόνος κανόνας είναι να επιδεικνύεσαι, είναι όλοι σκλάβοι. Δεν κοιτάξεις σε λίγο διαφορετική κατεύθυνση θα με καταλάβεις. Θα ρίξω το κεφάλι μου στο είδωλο του της. Όλοι οι φίλοι μου είναι πάντα απομονωμένοι μαζί μου. Διαφορετικές σκηνές, διαφορετικές σκηνές.